Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που όλοι γνωρίζουμε ότι είναι πολύ σημαντικό, αλλά ίσως να αναρωτιόμαστε πώς και πότε θα μπορούμε να εντάξουμε στη ρουτίνα της προπόνησής μας το τρέξιμο για την αερόβια αντοχή στην πυγμαχία. Γεια σας boxing fans και καλώς ήρθατε στο Boxing Life. Είμαι ο προπονητής Δημήτρης Παπάζογλου και αυτό το podcast ασχολείται με το άθλημα της πυγμαχίας. Let's get ready to rumble! Πρέπει ένας πυγμάχος να τρέχει τακτικά? Αν ναι, ποια είναι η κατάλληλη προσέγγιση και τι ρόλο παίζει η αερόβια αντοχή στη συνολική μας απόδοση στο ring? Ας το αναλύσουμε. Η αερόβια αντοχή είναι η ικανότητα του σώματος να συνεχίζει να αποδίδει κάτω από συνθήκες κόπωσης για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Στην πυγμαχία δεν μιλάμε μόνο για μικρές εκρήξεις δύναμης, αλλά για την ικανότητα να παραμένεις ενεργός και δυνατός για ολόκληρους γύρους, ακόμα και όταν η ένταση είναι υψηλή. Ένας πυγμάχος που έχει καλή αερόβια αντοχή μπορεί να διατηρεί το ρυθμό του, να αναπνέει σωστά και να διατηρεί τη δύναμη και την ταχύτητά του σε κάθε γύρο. Και αυτό ακριβώς είναι που κάνει την προπόνηση τρεξίματος τόσο σημαντική. Το τρέξιμο είναι ένας από τους πιο αποτελεσματικούς τρόπους να χτίσεις αερόβια αντοχή. Είναι μια κλασική μέθοδος που χρησιμοποιείται εδώ και δεκαετίες και δεν είναι τυχαίο που βλέπουμε πρωταθλητές πυγμάχους να βγαίνουν για τρέξιμο τα χαράματα. Πότε λοιπόν πρέπει να συμπεριλάβεις την προπόνηση τρεξίματος στην πυγμαχία σου? Η απάντηση εξαρτάται από το στάδιο προετοιμασίας που βρίσκεσαι. Αν είσαι σε περίοδο εκτός αγώνων, το τρέξιμο μπορεί να γίνει πιο συχνά και σε μεγαλύτερες αποστάσεις για να χτίσεις τη βάση της αερόβιας αντοχής σου. Κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας για έναν αγώνα, το τρέξιμο παραμένει σημαντικό, αλλά οι προπονήσεις γίνονται πιο στοχευμένες και συνδυάζονται με άλλες προπονήσεις υψηλής έντασης όπως sprint ή τη διαλυματική προπόνηση. Το αερόβιο τρέξιμο θα σε βοηθήσει να διατηρείς σταθερό καρδιακό ρυθμό και καλή φυσική κατάσταση σε όλη τη διάρκεια του αγώνα, ειδικά όταν οι γύροι αρχίζουν να γίνονται πιο κουραστικοί. Τώρα ας περάσουμε σε κάτι πιο πρακτικό. Πώς πρέπει να είναι μια τυπική εβδομαδιαία προπόνηση τρεξίματος για την αερόβια αντοχή στην πυγμαχία? Ξεκινάμε με τη Δευτέρα. Λειτουργικό τρέξιμο μεγάλων αποστάσεων. Τρέξιμο 5 έως 8 χιλιόμετρα με μέτριο ρυθμό 60 έως 70% της μέγιστης καρδιακής σου συχνότητας. Αυτός ο τύπος τρεξίματος βοηθάει στην ενίσχυση της καρδιακής λειτουργίας και στη βελτίωση της γενικής αερόβιας αντοχής σου. Είναι σαν να λέμε το θεμέλιο της φυσικής σου κατάστασης και δεν πρέπει να παραλείπεται. Τετάρτη, διαλυματική προπόνηση. Διαλός HIIT. Εναλλαγές sprint και αργού τρεξίματος. Κάνει 10 γύρους sprint 30 δευτερολέπτων, ακολουθούμενα από 1 λεπτό χαλαρό τρέξιμο ή περπάτημα. Αυτή η προπόνηση είναι πιο κοντά στις απαιτήσεις του ring, αφού προσομοιώνει την ένταση των εκρηκτικών κινήσεων κατά τη διάρκεια ενός γύρου, ενώ τα διαλύματα αντιστοιχούν στις στιγμές χαλάρωσης. Παρασκευή. Ανάκαμψη με χαλαρό τρέξιμο. Τρέξιμο 3 με 5 χιλιόμετρων σε χαμηλό βαθμό 50 έως 60% της μέγιστης καρδιακής συχνότητας. Αυτό το τρέξιμο εστιάζει κυρίως στην αποκατάσταση. Μειώνει την κόπωση και βοηθάει στη βελτίωση της αναπνευστικής λειτουργίας χωρίς να επιβαρύνει το σώμα υπερβολικά. Κυριακή. Long run. Τρέξιμο μακράς διάρκειας. 8 με 10 χιλιόμετρα με σταθερό όμως ρυθμό. Αυτή η προπόνηση βοηθάει στην αντοχή και την ψυχολογική πειθαρχία. Μαθαίνεις να διαχειρίζεσαι την ενέργεια και να μένεις συγκεντρωμένος για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Η προπόνηση της αερόβιας αντοχής δεν είναι μια απλά προσθήκη στην προπόνηση πυγμαχίας. Είναι απολύτως απαραίτητη. Σε βοηθά να διατηρείς υψηλή απόδοση για μεγαλύτερες χρονικές περιόδους και σε προετοιμάζει για τη σκληρή και απαιτητική φύση του αθλήματος. Φυσικά δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι το τρέξιμο πρέπει να προσαρμόζεται στο επίπεδο κάθε αθλητή και βέβαια στη φάση της προετοιμασίας που βρίσκεται. Έτσι λοιπόν, αν είσαι πυγμάχος ή προπονητής, το τρέξιμο θα πρέπει να είναι αναπόσπαστο κομμάτι της ρουτίνας σου. Είτε κάνεις μεγάλης διάρκεια τρέξιμο,
για να χτίσεις αντοχή, είτε κάνεις sprint για να βελτιώσεις την εκρηκτικότητα, το κλειδί είναι να παραμείνεις συνεπής και να έχεις στρατηγική στο πώς να εντάξεις αυτή την προπόνηση. Ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μας σε αυτό το επεισόδιο. Ελπίζω να πήρατε μερικές χρήσιμες συμβουλές για το πώς να εντάξετε το τρέξιμο στη δική σας προπόνηση πυγμαχίας. Μέχρι την επόμενη φορά, συνεχίστε να προπονείστε σκληρά και να στοχεύετε πάντα ψηλά. Να θυμάστε, η αερόβια αντοχή χτίζει τον πρωταθλητή που αντέχει μέχρι τον τελευταίο γύρο. Αν σας άρεσε το show μας, ακολουθήστε μας στο Spotify και μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας στο YouTube. Ήταν ο Δημήτρης Παπάζογλου και το Box Life Podcast. No boxing, no life. Let's go to Michael Buffer and end the suspense. Who won the fight? And still, congratulations.